τον Ιβάνοφ. Πάσα για τον Ζέκα. Αυτός προλαβαίνει, πηγαίνει πρώτος στην μπάλα. Το γύρισμα του Ζέκα για τον Λουντ. Έρχεται και ο Ακάσο στη συνέχεια να μπει στην πορεία της μπάλας. Απομακρύνουν οι Ολλανδοί. Λεντέσμα σουτάρει. Γκολ! Πάρα πολύ όμορφο γκολ από τον Κριστιάν Λεντέσμα. Στο 27ο λεπτό ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ. Πολύ ωραίο γκολ. Με αρκετά φάλτσα από τον Λεντέσμα για τους πράσινους. 1-0 ο Παναθηναϊκός στο 27ο λεπτό. Πολύ όμορφο γκολ. Πήρε. Λεντέσμα, Ζέκα, προλαβαίνει να δώσει για τον Λουντ. Κίνηση από τον Μπέργκ και τον Ιμπάρμπο. Στον δεύτερο πήγαινε μπάλα. Έχει σε βοήθεια κοντά του και τον Χουλτ. Τώρα θα κάνει κίνηση ο Χουλτ για να πάρει την μπάλα. Θα τα πάρει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Το γύρισμα για τον Λουντ. 2-0 για τον Παναθηναϊκό. Το 37ο λεπτό από αυτή την πολύ ωραία ομαδική ενέργεια των πράσινων. Ωραία κίνηση από τον Χουλτ. Πήρε την μπάλα. Στη συνέχεια πάσα για τον Ρόμπιν Λουντ. Το τελείωμά του στα δίχτυα του Φάντερ Χαρτ. 2-0. Κι άλλο κόρνερ με το Λεντέσμα. Η Μπάρμπο προσπάθησε η κεφαλιά. Η μπάλα δεν φεύγει. Δεν απομακρύνεται καλά. Στο Γουακάσο φτάνει. Προσποιείται ο Γουακάσο. Με φάλτσο η μπάλα. 3-0. Στο 40 λεπτό. Άγαλμα ο Φάντερ Χαρτ. 3-0 για τους πράσινους. Με ακόμη ένα μεταγραφικό απόκτημα αυτής της μεταγραφικής περιόδου να σκοράρει. Ο Γουακάσο κάνει το 3-0 για τους πράσινους. Άλλο διάστημα μόλις ήρθε από τον Πανιόνιο στον Παναθηναϊκό, αφού έπαιξε λίγο, έχει ένα τραυματισμό. Τώρα παίζει Διαφάνιες. Η πάσα για τον Μπέρκ. 4-0 για τον Παναθηναϊκό στο 67ο λεπτό. Είδαμε αρκετές κάθετες πάσεις σήμερα στον Παναθηναϊκό. Ακόμη μία από τον Σελθόντα, τον Λούκας Διαφάνιες, που δίνει assist στον Μπέρκ. Και στο 67ο λεπτό ο Παναθηναϊκός με τον Σουηδό κάνει το 4-0.